Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Χρήστος και παίζουμε με τον ξαδελφό μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον ξαδελφό και θα παίζουμε με σπίτια, θα φτιάχνουμε σπίτια. Και αυτοί που βλέπουν το βίντεο να κάνουν όλοι like. Και γραφή. Και γραφή και κανάλι στο Χρήστος Αναστασιάδης. Και στο gym. Είμαι στο σπίτι μου. Είμαι σε ένα κίτρινο. Παιδιά, και όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο, κάνετε και πατήστε το κουδουνάκι, καμπανάκι για να μην χάνετε τίποτα. Πού είσαι? Βγες απ' έξω, από το σπίτι, εκεί που είναι η πλακέτα του YouTube. Να παιδιά, τώρα είμαστε με τον ξάδερφό μου. Έλα. Και να κάνετε και γραφή στο gym Αναστασιάδης. Παιδιά, Δημήτρη, πού είσαι? Πώς εδώ να πάρεις το σπίτι σου? Έλα. Πόσο μεγάλο είναι το σπίτι σου? Ναι. Ποιος ακούει μουσική? Εγώ τώρα δεν παίζω πρώτη. Έχω παίξει το αυτό να κάνω λίγες φορές όμως στο YouTube. Έχω μόνο 2 ρόφους. Αυτό δεν το έχεις φτιάξει? Πού? Θα το φτιάξω. Ωραίο σπίτι. Ευχαριστώ. Και παιδιά, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Δημήτρη, Πατήστε και σε μένα subscribe. στο gym Αναστασιάδης. Μ' αρέσει. Δημήτρη, πού είσαι? Δεν μπορώ να τα πάρω αυτά. Έλα πάνω. Έρχομαι. Έχω και αυτό το... Έλα εδώ. Δεν έχεις φτιάξει καλά το πεντόρεφο. Ναι, έλα εδώ. Ταράτσα! Απ' έξω κάτω. Έλα να δεις το σπίτι μου που είναι πολύ μικρό. Αλλά έχω τη χρυσή πλακέτα. Πού είσαι? Κάτσε, πού έπεσες? Τη χρυσή την πλακέτα θα την πάρω εγώ σε λεφτά. Θα κάνουμε βιντεάκια πολλά και θα τέτοιο. Έλα πάμε. Πάμε να σκοτώσουμε. Σκοτώσω. Πάρ' το. Όντως σκότωσα με μπουνιές. Πάμε. Ωραία, όπα. Να σου πάλι. Δεν ξέρω πώς θα πούμε στο Roblox. Δημήτρη, Ναι. άμα θες μετά πάμε και στα Public Guys. Λοιπόν, πίσω έχει Fortnite. Fortnite το όχι, δεν έχω. Δεν γίνει. Πού είσαι? Οκ. Πού είσαι? Εδώ. Γεια. Πού είναι το σπίτι σου? Το σπίτι μου που είναι? Νάτε, όλα αστεία. Αυτό το μικρό. Αυτό το ένα. Ναι. Τόσο μικρό. Βασικά όχι, δεν είναι αυτό, δεν είναι αυτό, άλλο είναι. Αυτό είναι. Λέει gym. Καλά, μόνο 3 φορές έχω παίξει αυτό το παιχνίδι, 2. Τώρα το άρχισα. Τι? Να, το αυτό είναι. Γιατί... Να σου πω. Δεν έχω και
πολλά πράγματα, αλλά έχω τη χρυσή πλακέτα, δεν έχω πέσει μόνο να σου πω κάτι. το... Δημήτρη, Ναι, να σου πω κάτι. ναι. Η μαμά σου αφήνει να παίξει Free Fire? Εμένα με αφήνει, αλλά δεν μου αρέσει. Σ' αφήνει? Θες να πάμε να παίξουμε ένα? Μετά. Βασικά, εγώ το παίζω. Fortnite. Μπορείς να το κατεβάσεις από το τάμπλετ, το ξέρεις. Δεν έχω τάμπλετ, έχω κινητό. Να από κινητό και το τάμπλετ. Εγώ δεν μπορώ και από κινητό. Μπορείς να το κατεβάσεις αν θες, άμα θες. Δεν το έχω κατεβάσει, δεν μπορώ. Σου πήρε τα λεφτά. Αλήθεια. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να παίξω όμως πολύ κινητό. Ειρή. Γιατί είναι της μαμάς μου. Θα πω να παίξουμε λίγο. Πάρ' το τάμπλετ. Θα δεις τα ηρώνα που... Δεν έχεις τάμπλετ. Λοιπόν, να παίξουμε λίγο υποδοστή. Να σου πω κάτι. Ναι. Μη βάζει μουσική γιατί θα κολλήσουμε. Χρήστο. Ναι. Λοιπόν, στα 15 likes θα κάνουμε το part 2. Ναι. Να σου πω. Έχω μια ιδέα. Δημήτρη. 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 Ναι. Έχω μια ιδέα. Για πες. Θες όταν θα πάμε 1 εκατομμύριο. Δημήτρη. Ναι. Θες όταν πάμε 1 εκατομμύριο να κάνουμε πάρτι? Πού πάρτι. Δεν ξέρω, θα βγούμε κάπου. Άμα τους κάνουμε, άμα γίνουμε 1 εκατομμύριο subscribers. Εγώ έχω μόνο 33. 33. Εγώ να σου πω. Δημήτρη, η μαμά σου μου έκανε subscribe. Εγώ σου έκανα. Η μαμά σου. Εγώ σου έκανα από το κινητό της μάνας μου. Α. Να σου πω. Να μου πεις. Τώρα, άμα φτάσουμε 1 εκατομμύριο, θες να έρθεις σπίτι μου να κάνουμε πάρτι, να πάμε κάπου σε μια πλατεία? Ναι. Και να φωνάξουμε όλη την παρέα σε φίλους που μας κάνουν subscribe και like. Ωραία. Έφυγε αυτός. Θες? Ναι. Ναι, θέλω. Λοιπόν, Χρήστο. Ναι. Εγώ λέω τώρα να ακούσουμε το βίντεο Ναι. και στα 15 λέξεις θα κάνουμε part 2. Δεν γίνεται, πρέπει να κάνουμε άλλο λίγο. Όχι, να κάνουμε άλλο λίγο. Άμα θες το κλείνουμε. Να πάμε στα Apple Guys. Άλλα 2 λεπτά. Πάμε στα Apple Guys. Εγώ δεν έχω Stumble, guys. Κατέβασέ το. Και να γίνουμε και Δεν φίλοι. μπορώ. Γιατί? Γιατί δεν μπορώ πολλά παιχνίδια. Έχω Σβήσε ένα και κατέβαστε. Μα δεν θέλω να τα σβήσω. AFC θες? Πώς? AFC. EFC. Ναι. Τι? Είναι, Τι ένα, είναι EFC? είναι το FIFA και έχει αλλάξει. Μπορείς να πάρεις ό,τι θες. Δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν θα κάνουμε εδώ το βίντεο και στα 15 likes. Κάνε part 2. Ναι, γεια σας παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Κλείνουμε. Γεια σας.